10 πρόεδροι, διαχειριστές, νόμιμοι εκπρόσωποι, υπάλληλοι εταιριών και επιχειρήσεων εμπορίας και διάθεσης υγρών καυσίμων συνελήφθησαν, σε βάρος των οποίων σχηματίστηκε δικογραφία κακουργηματικού χαρακτήρα για παραβάσεις της τελωνιακής και φορολογικής νομοθεσίας για απάτη μέσω υπολογιστή, για νομιμοποίηση εσόδων από εγκληματική δραστηριότητα και άλλα συναφή αδικήματα. Ανάμεσά τους συγκαταλέγονται και 4 άτομα που έχουν απασχολήσει τις αρχές και στο παρελθόν για παρόμοια και όχι μόνο αδικήματα. Ένας από τους συλληφθέντες, ο 52χρονος ιδιοκτήτης μικρής αλλά γνωστής εταιρείας, είχε και στο παρελθόν κατηγορηθεί για λαθρεμπόριο καυσίμων. Η δραστηριότητά του είχε αποκαλυφθεί έπειτα από έκρηξη το 2000 σε πρατήριο ιδιοκτησίας του στα Σεπόλια, με θύματα 2 αλλοδαπούς εργάτες. Επίσης, είχε καταδικαστεί σε 4 χρόνια φυλάκιση για υπόθεση που αφορούσε τη δράση του παραδικαστικού κυκλώματος. Τα μέλη του κυκλώματος χρησιμοποιούσαν τη διαβάθμιση καθαρός βρώμικος ή βρωμιάρης για να χαρακτηρίσουν πόσο έκλεβε μία αντλία. Ο βρωμιάρης ήταν οι πιο πειραγμένες αντλίες που έκλεβαν 6% σε κάθε γέμισμα ανυποψίας του καταναλωτή. Το κύκλωμα προμηθευόταν το παράνομο λογισμικό κυρίως από Κορέα και Τουρκία. Η έρευνα των αρχών ξεκίνησε πριν από 14 μήνες, όταν καταγγελία για ένα πρατήριο καυσίμων που πείραζε την αντλία του έφτασε στα γραφεία της οικονομικής αστυνομίας. Οι εξειδικευμένοι αστυνομικοί ξεκίνησαν έρευνα από την οποία προέκυψε ότι 3 κυκλώματα λαθρεμπορίας καυσίμων δραστηριοποιούνταν στην αγορά. Ακολούθησε η άρση του τηλεφωνικού απορρίτου των επικοινωνιών των φερόμενων ως μελών των οργανώσεων. Από την αστυνομική έρευνα προέκυψε ότι τα κυκλώματα εμπορεύονταν παράνομα μεγάλες ποσότητες λαθρέων καυσίμων χρησιμοποιώντας τη μέθοδο της εικονικής τιμολόγησης και της έκδοσης ανακριβών ή ψευδών φορολογικών παραστατικών, δηλώσε επικεφαλής της Υπηρεσίας Οικονομικής Αστυνομίας, ταξίαρχος Δημήτρης Γεωργατζής. Για τη διάθεση των καυσίμων στην αγορά χρησιμοποιούσαν συνεργαζόμενα πρατήρια ή επιχειρήσεις υγρών καυσίμων, καθώς και πρατήρια εμφανούς ή αφανούς ιδιοκτησίας μελών των κυκλωμάτων ή συνεργατών τους. Από την παράνομη δράση τους εκτιμάται ότι έχουν αποκομίσει παράνομα τεράστια χρηματικά ποσά, αφού έχουν διακινήσει περισσότερα από 3,5 εκατομμύρια λίτρα λαθρέων καυσίμων, ενώ έχουν στερήσει το δημόσιο από εισφορές που ξεπερνούν τα 4 εκατομμύρια ευρώ. Βασικό εμπόδιο στην έρευνα των αρχών ήταν η προηγμένη τεχνολογία, με την οποία φρόντιζαν τα μέλη του κυκλώματος να κρύβουν τις παράνομες ενέργειές τους. Με λογισμικά από Κορέα, Τουρκία και άλλες χώρες της Ανατολής, οι επιτίδιοι πείραζαν την πλακέτα της αντλίας του πρατηρίου χωρίς να αφήνουν νύχνη. Χρειάστηκε η συμβολή των εξειδικευμένων αξιωματικών της οικονομικής αστυνομίας για να εντοπιστεί ο τρόπος λειτουργίας του συστήματος. Στην άσκηση σωρίας ποινικών διώξεων με κατηγορίες κυρίως σε βαθμό κακουργήματος, προχώρησε η Εισαγγελία Πρωτοδικών της Αθήνας σχετικά με την υπόθεση της λαθρεμπορίας καυσίμων. Σε βάρος των εμπλεκόμενων, στην υπόθεση ασκήθηκαν διώξεις που είναι ξεχωριστές για τον καθένα αναπερίπτωση για τα αδικήματα της κακουργηματικής λαθρεμπορίας καυσίμων και της έκδοσης εικονικών τιμολογίων, αφού η ζημιά ξεπερνά κατά πολύ τα 150.000 ευρώ, καθώς επίσης και της παράβασης της φορολογικής νομοθεσίας. Σε διάφορους από τους εμπλεκόμενους καταλογίζεται η κακουργηματική κατηγορία της νομιμοποίησης εσόδων από εγκληματική δραστηριότητα, ξέπλυμα χρήματος, ενώ το αδίκημα της ανακριβούς απόδοσης ή και της μη απόδοσης ΦΠΑ αντιμετωπίζεται άλλες φορές σε βαθμό κακουργήματος και άλλες σε βαθμό πλημελήματος, ανάλογα με το οφειλόμενο ποσό στο δημόσιο. Από την πλευρά της, η Πανελλήνια Ομοσπονδία Πρατηριούχων Εμπόρων Καυσίμων, με ανακοίνωσή της, συγχαίρει την Ελλάς για την επιτυχία και τονίζει ότι είναι απαραίτητο να δοθούν στη δημοσιότητα όλα τα ονόματα των εμπλεκομένων και οι διευθύνσεις των πρατηριών που ενέχονται στο κύκλωμα διάθεσης λαθρεμπορικών καυσίμων.